Γεια σας φίλοι μου! Σήμερα θα μάθουμε πώς να μιλάμε για τις καθημερινές μας συνήθειες χρησιμοποιώντας επιρρήματα συχνότητας. Αυτά τα επιρρήματα μας βοηθούν να εκφράσουμε πόσο συχνά κάνουμε κάτι. Θα δώσουμε ιδιαίτερη προσοχή σε αυτό το θέμα με παραδείγματα για να κατανοήσουμε πώς μπορούμε να τα χρησιμοποιούμε στην καθημερινή μας γλώσσα. Νούμερο 1. Πάντα. Always. Η λέξη πάντα δηλώνει ότι κάτι γίνεται κάθε φορά, χωρίς εξαίρεση. Είναι μία συνήθεια που δεν σπάει ποτέ. Πάντα πλένω τα δόντια μου πριν κοιμηθώ. Πάντα πλένω τα δόντια μου πριν κοιμηθώ. Εδώ βλέπουμε ότι το πλύσιμο των δοντιών είναι μία απαραίτητη διαδικασία που γίνεται κάθε βράδυ ανεξάρτητα από τις συνθήκες. Πάντα φοράω τη ζώνη ασφαλείας όταν οδηγώ. Αυτή η συνήθεια δείχνει την αξία της ασφάλειας και την αυστηρή τήρηση των κανόνων. Πάντα φοράω τη ζώνη ασφαλείας όταν οδηγώ. Νούμερο 2. Συνήθως. Usually. Η λέξη συνήθως χρησιμοποιείται για πράγματα που γίνονται τις περισσότερες φορές, αλλά υπάρχουν φορές που μπορεί να μην συμβούν. Συνήθως πίνω καφέ το πρωί, αλλά κάποιες φορές προτιμώ τσάι. Συνήθως πίνω καφέ το πρωί, αλλά κάποιες φορές προτιμώ τσάι. Εδώ βλέπουμε μία συνήθεια που είναι σχεδόν καθημερινή, αλλά υπάρχουν περιστασιακές εξαιρέσεις. Συνήθως δουλεύω από το σπίτι, εκτός αν έχω σημαντικές συναντήσεις στο γραφείο. Συνήθως δουλεύω από το σπίτι, εκτός αν έχω σημαντικές συναντήσεις στο γραφείο. Αυτή η πρόταση δείχνει ότι η εργασία από το σπίτι είναι η τυπική διαδικασία, με εξαιρέσεις για ειδικές περιστάσεις. Νούμερο 3. Συχνά. Often. Η λέξη συχνά αναφέρεται σε συνήθειες που πραγματοποιούνται αρκετές φορές, αλλά όχι καθημερινά. Συχνά βγαίνω για φαγητό με τους φίλους μου τα Σαββατοκύριακα. Συχνά βγαίνω για φαγητό με τους φίλους μου τα Σαββατοκύριακα. Αυτή η συνήθεια είναι μέρος της κοινωνικής ζωής και επαναλαμβάνεται αρκετές φορές τον μήνα. Συχνά επισκέπτομαι την οικογένειά μου τα απογεύματα της Κυριακής. Συχνά επισκέπτομαι την οικογένειά μου τα απογεύματα της Κυριακής. Εδώ η λέξη συχνά δείχνει μία τακτική συνήθεια που έχει συναισθηματική αξία. Νούμερο 4. Κάπου-κάπου. Sometimes. Κάπου-κάπου. Η λέξη κάπου-κάπου περιγράφει ενέργειες που δεν γίνονται τακτικά, αλλά συμβαίνουν περιστασιακά. Κάπου-κάπου πηγαίνω για περπάτημα το βράδυ, όταν δεν είμαι κουρασμένος. Κάπου-κάπου πηγαίνω για περπάτημα το βράδυ. Αυτό δείχνει μία συνήθεια που εξαρτάται από την διάθεση και τις συνθήκες. Κάπου-κάπου φτιάχνω γλυκά στο σπίτι, ειδικά όταν έχω επισκέψεις. Κάπου-κάπου φτιάχνω γλυκά στο σπίτι. Αυτή η συνήθεια συνδέεται με ειδικές περιστάσεις, όπως η επίσκεψη φίλων. Νούμερο 5. Σπάνια. Rarely. Η λέξη σπάνια χρησιμοποιείται για πράγματα που συμβαίνουν πολύ αραιά. Σπάνια πηγαίνω στον κινηματογράφο γιατί προτιμώ να βλέπω ταινίες στο σπίτι. Σπάνια πηγαίνω στον κινηματογράφο γιατί προτιμώ να βλέπω ταινίες στο σπίτι. Εδώ φαίνεται ότι η επίσκεψη στον κινηματογράφο είναι κάτι που γίνεται μόνο σε ειδικές περιπτώσεις. Σπάνια τρώω γλυκά, καθώς προτιμώ υγιεινές επιλογές. Σπάνια τρώω γλυκά, καθώς προτιμώ υγιεινές επιλογές. Αυτή η συνήθεια δείχνει την προτίμηση σε έναν υγιεινό τρόπο ζωής και την αποφυγή ανθυγιεινών τροφών. Νούμερο 6. Ποτέ. Never. Η λέξη ποτέ δηλώνει ότι κάτι δεν γίνεται καθόλου. Είναι μία κατηγορηματική δήλωση.
Ποτέ δεν αργώ στην δουλειά, γιατί πιστεύω στην σημασία της συνέπειας. Ποτέ δεν αργώ στην δουλειά, γιατί πιστεύω στην σημασία της συνέπειας. Αυτή η συνήθεια δείχνει επαγγελματισμό και αφοσίωση. Ποτέ δεν καπνίζω, γιατί με ενδιαφέρει η υγεία μου. Ποτέ δεν καπνίζω, γιατί με ενδιαφέρει η υγεία μου. Εδώ το ποτέ δείχνει μία σταθερή απόφαση που στηρίζεται σε προσωπικές αξίες. Η κατανόηση και η χρήση των επιρρημάτων συχνότητας είναι κλειδί για να περιγράψετε με ακρίβεια τις συνήθειές σας. Είτε μιλάτε για κάτι που κάνετε καθημερινά, είτε για κάτι που συμβαίνει σπάνια, αυτά τα επιρρήματα σας βοηθούν να εκφραστείτε με μεγάλη σαφήνεια. Προσπαθήστε να ενσωματώσετε αυτά τα επιρρήματα στις συζητήσεις σας και δείτε πώς μπορούν να κάνουν τις περιγραφές σας πιο ζωντανές και κατανοητές. Αν θέλετε να εξασκηθείτε, αφήστε ένα σχόλιο με μία πρόταση που περιγράφει μία από τις δικές σας συνήθειες. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε like, μοιραστείτε το και εγγραφείτε στο κανάλι για περισσότερα μαθήματα σαν αυτό. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.